Αντώνης Μπακόπουλος, εδώ σε ένα βίντεο ακόμα στο YouTube. Στα προηγούμενα βίντεο είδαμε τι είναι το ISO και τι είναι ο χρόνος. Δυστυχώς δεν μπόρεσα λόγω κάποιων υποχρεώσεων να κάνω για το τι είναι το διάφραγμα. Αλλά για να μην μείνετε χωρίς βίντεο, θα σας παρουσιάσω ένα πρόγραμμα που μπορούμε να περάσουμε μαζικά τα λογότυπα. Πολλοί με ρωτάνε πώς μπορώ να περάσω μαζικά τα λογότυπα και εγώ το ρωτούσα πριν το μάθω. Και γι' αυτό θέλω να σας το δείξω. Λοιπόν, και σας υπόσχομαι στο επόμενο βίντεο ότι θα είναι για το διάφραγμα. Λοιπόν, για πάμε να το δούμε. Λοιπόν, μεταφερόμαστε στο εικονίδιο που είναι αυτό εδώ. Ανοίγει το πρόγραμμα και μας εμφανίζει αυτό εδώ τον πίνακα. Για να περάσουμε μέσα τις φωτογραφίες, όπως βλέπετε μας έχει και τα βήματα. Πατάμε εδώ πέρα και μας ανοίγει όπου έχουμε αποθηκεύσει, βασικά ψάχνουμε όπου έχουμε αποθηκεύσει τις φωτογραφίες μας. Πατάμε Ctrl και Α ώστε να τις επιλέξει όλες και πατάμε άνοιγμα. Μετέπειτα πατάμε Next Step ώστε να μεταφερθούμε για να περάσουμε το λογότυπο. Το πρόγραμμα μας δίνει πολλές δυνατότητες, όπως να περάσουμε κάποια γράμματα, κάποιο κείμενο, συγγνώμη. Λοιπόν, λόγω χάρη α.Μπακόπουλος. Λοιπόν, μπορούμε να αλλάξουμε γράμματα σειρά όπως βλέπετε, να αλλάξουμε το χρώμα, το βάζω σε άσπρο ώστε να το βλέπουμε και επίσης να αλλάξουμε το μέγεθος των γραμμάτων. Λοιπόν, μπορούμε να το μεταφέρουμε χειροκίνητα ή με αυτές εδώ τις εντολές που όπως βλέπετε λέμε στο κείμενο που να μεταφερθεί. Σε περίπτωση που θέλετε να παραδώσετε κάποια δουλειά, μπορείτε πατώντας εδώ πέρα να εμφανιστούν παντού τα γράμματα σε όλη τη φωτογραφία. Και ώστε για να μην φαίνεται πάρα πολύ, πάμε εδώ που είναι τα layer και μειώνουμε το πόσο φαίνεται. Όπως βλέπετε έχουν περαστεί σε όλες τις φωτογραφίες. Λοιπόν, όμως όταν έχει κάποιος ένα υδατογράφημα, πατάει εδώ στο image και όπως βλέπετε μας εμφανίζει το λογότυπο. Σε μένα έχει περαστεί ήδη, αλλά εδώ συνήθως εμφανίζεται μια κουκίδα και φεύγει πατώντας εδώ πέρα. Πάμε όπου έχουμε αποθηκεύσει το λογότυπο, πατάμε άνοιγμα και όπως βλέπετε περνάνε. Εδώ είναι η ίδια διαδικασία με το κείμενο, δηλαδή μπορούμε να το μεταφέρουμε χειροκίνητα ή με τα κουμπάκια εκεί κάτω. Εδώ μπορούμε να το μεγαλώσουμε και να το μικρύνουμε, όπως βλέπετε. Επίσης, άμα πατήσουμε εδώ, μπορούμε να το μεγεθύνουμε έτσι. Σας συστήνω να είναι πατημένο εδώ, ώστε να μην αλλάξουν οι διαστάσεις. Και επίσης το ίδιο πράγμα μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα. Άμα πατήσουμε δηλαδή εκεί και μειώσουμε και λίγο για να φαίνεται η φωτογραφία, όπως βλέπετε έχει περαστεί σε όλες τις φωτογραφίες το λογότυπο. Επόμενη διαδικασία, μισό να το ξαναεπαναφέρω όπως ήταν. Λοιπόν, πατάμε εδώ Save και πατάμε Next Step. Εδώ μας δει, λοιπόν, είναι το τελευταίο στάδιο. Πατάμε εδώ ανάλογα τι το θέλουμε, JPEG συνήθως είναι το καλύτερο και αυτό που θέλουμε. Και εδώ κάτω δίνουμε την εντολή σε ποιον φάκελο θέλουμε να αποθηκεύσουμε. Λοιπόν, ωραία, εγώ του δίνω την εντολή να το αποθηκεύσει στο Watermark. Και πατάμε OK. Λοιπόν, και πατάμε εδώ. Εδώ βασικά υπήρχαν ήδη στο φάκελο, γι' αυτό εμφανίζεται αυτό. Πατάμε εδώ, ωραία. Και όπως βλέπετε μπορείς να πας για καφέ και αυτό να το περνάει μόνο του. Λοιπόν, μισό λεπτό να περαστεί. Όπως είδατε περάστηκε. Λοιπόν, και μας το άνοιξε.
Ορίστε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο σίγουρα θα υπάρχει για το διάφραγμα. Όπως σας είπα, απλώς επειδή υπάρχουν κάποιες υποχρεώσεις δεν μπορούσα να κάνω για το διάφραγμα. Και μέχρι την άλλη Δευτέρα, γεια σας!